Θα σκότωσε τα κουμπιά. Έλα ρε, πού είσαι? Έλα να μας σώσεις! Έχουμε φτάσει στην κορυφή του βουνού ρε μαλάκα. Μέσα από το ποτάμι. Όλοι κατεβαίνουν το ποτάμι, εμείς κατεβαίνουμε! Ρε, μασκαράδες! Μπλέξαμε τους μουρλούς εδώ πέρα, πάει εδώ πάνω το μαχίνι. Γεια! Αϊ γαμηθείτε κολόμι! Κοροϊδεύουνε! Πού είσαι? Ρε, σε πήρε πίσω! Ρε πάμε να φύγουμε από Α, στο μαγαζί. Α, στο χωριό. Θα αργήσουμε εμείς. Μαρκόπουλε! Θα φύγει σήμερα. Ρε μαλάκα, ποιος θα έρθει να μας πάρει? Α, θα σε πάρω το βραδάκι. Έλα να μας πάρεις! Εντάξει, έλα, γεια.